Το μπατσουκάκι έχουν βάλει μάλλον. Θέλει να κάνει στο 35, εκτός αν τα άφησε. Τέλος πάντων, εμείς πάμε να δούμε την καλή σειρά στα 60 μέτρα με πόδια. Είναι η δεύτερη σειρά. Εδώ βλέπετε πρώτον τον Ρίγα, τον Αλέξη Ρίγα Κουτούκη του Πανελληνίου, 24 χρονών. Έχει 8.43 φέτος, την τέταρτη καλύτερη επίδοση από τους συμμετέχοντες. Εδώ είναι ο Θεόπιστος Μαυρίδης του ΜΕΑ Τρίτονα Θεσσαλονίκης. Τον βλέπετε εδώ, 8.54, 28 χρονών. Αυτός είναι ο Νίκος Αϊσάνας του Εθνικού Γυμναστικού Συλλόγου. 8.16, την καλύτερη επίδοση. Αλέξανδρος Θεοφανόφ, ο Θεοφανόφ του ΜΕΑ Τρίτονα Θεσσαλονίκης, πρωταθλητής του Ολυμπιακού παλαιότερα, 30 χρονών πια, 7.75 ατομικό ρεκόρ, πολύ καλός. Χρυσαίδης του ΟΦΚΑ Οδυσσέα, 21 χρονών, έχει 8.23 φέτος. Και ο Ελευθερίου της Αθλητικής Ένωσης Μεσογείων, 8.39 φέτος. Για να δούμε λοιπόν. Ρίγας στο 1, Μαυρίδης στο 2, Σαϊσάνας στο 3, Θεοφανόφ στο 4, Χρυσαίδης στο 5 και Ελευθερίου στο 6. Τελικώς είναι η κούρσα που θα κρυθούν οι νικητές του φετινού πρωταθλήματος στα 60 μέτρα με πόδια. Ένα αγώνισμα που ο Στέλιος Μπίσμπας έχει κάνει 6 νίκες και έφυγε ο Θεοφανόφ. Ανεβαίνει πολύ καλά και ο Σαϊσάνας. Σαϊσάνας είναι πρώτος. Δεύτερος Μαυρίδης και τρίτος Θεοφανόφ. Χρόνος 7.96 για τον αθλητή του Εθνικού Γυμναστικού Συλλόγου. Νάτος. Δεν ξέρω τι ατομικό ρεκόρ είχε ο Σαϊσάνας. Ο Σαϊσάνας είχε κάνει φέτος 8.16 και 8.01, κάνει ρεκόρ. Ένα ατομικό ρεκόρ, είχε 8.01. Τον βλέπετε. Τι κάνει ο συναγωνισμός. Βέβαια. Το βλέπετε στην τρίτη διαδρομή. Να πω και κάτι άλλο τώρα, κακία είναι αυτή, αλλά είναι ο μοναδικός αθλητής του Εθνικού Γυμναστικού Συλλόγου πια που διακρίνεται. Δεν θυμάμαι άλλο αυτή τη στιγμή. Ναι, ο εθνικός που είχε μεγάλη ιστορία, έχει μείνει λίγο από αθλητές. Σε ένα αγώνισμα βέβαια που υπάρχει και ο Κώστας Δουβαλίδης, ο οποίος προετοιμάζεται για τον ανοιχτό στίβο. Το ρεκόρ, εν πάση περιπτώσει, κατέλαβε τη δεύτερη θέση, πήρε το όριο για την συμμετοχή στους πανευρωπαϊκούς αγώνες και είναι πολύ σημαντικό ότι θα έχουμε 3 Ελληνίδες αθλήτριες στους προκριματικούς. Εδώ βλέπετε λοιπόν τον νικητή του Εθνικού Αθηνών που έκανε 7.95, καλύτερη εμφάνιση. Ο Μαυρίδης δεύτερος 8.03 και ο Θεοφανόφ τρίτος 8.09, με το Ξαΐδη του ΟΦΚΑ Οδυσσέα 8.14 τέταρτο και το Ρίγα πέμπτο 8.34. Και λέγαμε ότι θα έχουμε 3 Ελληνίδες αθλήτριες στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Κλειστού Στίβου που θα γίνει στο Παρίσι, την Παπαχρήστου, την Πέρα και την αθλήτρια από τα